ποιο μιλάς? Του πάνε, για όλους τώρα, του πάνε, σαν εμένα, το βουλγαράκι. Ναι, για το βουλγαράκι. Τώρα μπορεί να είσαι κοκορμί του τρελαίνει οι γυναίκες. Το δικό μου τη μια χαρά. Ωραία. Με ένα σεξι παιδί, όλα αυτά τα αγόρια, όλα αυτά θα τα δείτε, με ζηλεύουνε και τα κορίτσια με λατρεύουνε. Όχι! Όχι! Μετά, πώς θα το πω. Αυτή δεν το πάτε. Κύριε. Αγαπημένη μου αδερφή Είναι σε ακόμα. και λέει ότι θέλει να πάμε κάπου και να κάνουμε PUB. Άμε τον... Με θέλει να αγγίζω. Κέιτρι. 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 Ναι, είναι σε ακόμα. Άξι, το διορθώνω σιγά σιγά. Ναι, είναι σε ακόμα. Καλησπέρα. Θα μιλήσω για τον Αλέξανδρο. Θα μιλήσω για τον Αλέξανδρο. Πάμε. Θα μιλήσω για τον Αλέξανδρο. Θα μιλήσω για τον Αλέξανδρο Αβραμίδη. Είναι πολύ τέλειο. Με θέλει να αγγίζω. Με θέλει να αγγίζω. Εγώ καλύτερα ρε πατέρα. Τι λένε αυτοί, ρε? Πατσάκια του ρε. Αυτά. Σύνοδο πες. Until the sun is up, oh yeah. My heart is a dancer, beating like a disco drum.